τα πάθη σου και τα λάθη σου. Τώρα τελειώνω με τη Μυγιά. Σας ερωτώ, εσείς εν έχετε κανέναν άνθρωπο σαν τη Μυγιά? Εν έχετε? Να περιμένετε δηλαδή τι θα πει ο τάδε γέροντας και τάδε γερόντισσα και τις ομιλίες του Μόρφου? Προσωπικά, εν έτη 2024 που έχουμε, ακόμα βρίσκω μυγιές, γεμάτες μήλα. Ήρθε μια προχτές και με είδε, δεν θα πω που μένει τώρα, από τον Άι Φώτη. Το Άι Φώτη είναι που κάτω που το στατών. Μα να την ακούετε, είναι σχεδόν 90 χρονών. Την έστειλε κοντά μου ο Απόστολος Ανδρέας. Να την ακούετε πως μιλούσε, λες και άκουα τον Άγιον Παΐσιο. Σηκώνεται η ώρα 4. Προσεύχεται ως η ώρα 7-7.30. Κατάγεται από τη Χούλου και επαντρεύτηκε ο πατέρας της, ήταν από τη Χούλου, επαντρεύτηκε τη μάνα της από τον Άι Φώτη και μετά αυτή εκατοίκησε σε έναν από τα χωριά της Λεμεσού και εκεί εμεγάλωσε την οικογένειά της και εκεί παραμένει. Παραμένει όμως γνήσια παφίτισσα. Ειλικρινής, ευθύς, ακατάκριτη. Όταν άκουσα τις προσευχές, έβαλα και τους διακόνους και τους λέω, ελάτε να δείτε είδος υπό εξάλειψη. Εσείς οι νεότεροι, λέω τους, σε λίγα χρόνια να σας λέμε εμείς για τις μυγιές και τις μυροφόρες και να μην πιστεύετε ότι η Κύπρος είχε έτσι ανθρώπους. Τόσο μεταλλαγμένοι θα είμαστε. Και το χειρότερο τι είναι? Ότι δεν είναι μεταλλαγμένοι μόνο οι κοσμικοί. Μεταλλάσσονται και οι παπάδες και οι δεσποτάδες και δυστυχώς και πολλοί μοναχοί. Οπότε πρέπει να ψάξουμε να βρούμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν φώτιση. Για να έχεις φώτιση, όπως είπα προηγουμένως, πρέπει να καθαρίσεις τον νου σου. Και τελειώνω με τα εξής. Τι είναι ο νους? Τι είναι ο νους? Πολλοί λένε, και εγώ έτσι νόμιζα, ότι ο νους είναι η λογική. Όχι, αγαπητοί μου. Αυτήν τη σύγχυση, ξέρεις ποιος την έφερε στον κόσμο? Ο Πάπας. Ο Πάπας, ο αιρετικός. Ταυτίζει τον νουν με τη διάνοια, με τη σκέψη δηλαδή, με τη λογική δηλαδή. Ενώ στην ορθόδοξη ψυχοθεραπεία άλλον είναι ο νους και άλλον είναι η διάνοια, οι σκέψεις, ο στοχασμός. Να σας πω ορισμένες εκφράσεις. Όταν η μάνα μου έγινε 90 χρονών, πλέον εγώ όταν ήταν αυτή 90, ήμουν Μητροπολίτης. Πριν 10 χρόνια κοιμήθηκε. Ακριβώς πριν 10 χρόνια. 9 έχει. Λέω της αμάνα, τώρα που είναι καλός ο νους σου, ήταν 90 τότε, κοιμήθη στα 94 της. Δώσ' μου μια συμβουλή. Να την έχω να θυμούμε που σε έναν σαν μπρίκα. Μια παρακαταθήκη. Τι μου είπε? Ο Θεός σε ανέβασε ψηλά. Πρόσεχε να με γύρει ο νους σου. Πρόσεχε να με γύρει ο νους σου.
όταν επήγαν οι φιλόσοφοι της Αλεξάνδρειας στο Μέγαν Αντώνιο, που έζησε τον 4ο αιώνα, και του είπαν, «Μα Αντώνιε, τι εμάζεψες τους καλοήρους όλους μες στην έρημο και δεν τους άφησες να έρθουν στην Αλεξάνδρεια, στην περίφημη βιβλιοθήκη, στο Πανεπιστήμιο της Αλεξάνδρειας, να μελετήσουν φιλοσοφία, επιστήμες, να υπηρετήσουν τον άνθρωπον». Όπως λέμε εμείς, κάποιοι όταν να μας πει θα πάω να γίνω μοναχός. Και τι τους είπε, εσείς τι κάμνετε? Εμείς μελετούμε, είπαν οι Έλληνες φιλόσοφοι, οι Αιγύπτιοι φιλόσοφοι της εποχής εκείνης. Εμείς μελετούμε τους λόγους των όντων, είπαν. Δηλαδή την αιτία της ύπαρξης των όντων. Αυτά που λένε η κβαντική φυσική τώρα και που ψάχνει το CERN να βρει. Και εσείς, του λέει, μοναχοί, τι κάμνετε? Ακούτε απάντηση ακριβώς την ίδια που μου είπε η Μιλιά. Εμείς νουν τηρούμεν. Εμείς προσέχουμε τον νου μας. Βλέπετε, από τον καιρό του Μεγάλου Αντωνίου, η ίδια παράδοση, η ίδια αγωγή, η ίδια θεραπεία του ανθρώπου. Εμείς προσέχουμε τον νου μας. Τώρα, τι είναι ο νους, που είναι τόσο σημαντικό και δεν τα μάθαμε αυτά στα σχολεία και απαγορεύεται από την Ευρώπη να τα μάθουμε αυτά, διότι αν τα μάθει ο βαφτισμένος, μυρωμένος χριστιανός, είτε είναι Ρώσος, είτε είναι Βούλγαρος, είτε είναι Σέρβος, είτε είναι Ρωμιός, Έλληνας, είτε Άραβας, είτε Αμερικάνος, αν αυτά τα μάθει, καταστράφηκε και το παπικό σύστημα και η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ και ο Ροκφέλλερ και ο Ρότσιλντ και η νέα τάξη πραγμάτων και ποιος άλλος, ο μάστρος όλων αυτών, ο Σατανάς. Ο Σατανάς ένα πράγμα φοβάται, την αγιότητα. Αλλά για να γίνεις Άγιος πρέπει να προσέχεις τον νου σου. Πρέπει να παρακολουθάς δηλαδή. Τι σημαίνει προσέχω τον νου μου να με γύρει? Να σας πω μια άλλη έκφραση, να αποκλείεται να μην την ξέρετε. Εν ο νους σου και ξεκόλλησε. Εν την λέτε, εν την έλεγαν παλιά. Εν ο νους σου και ξεκόλλησε. Σκεφτείτε τι σημαίνει αυτός ο λόγος. Εν ο νους σου και ξεκόλλησε. Πώς δεν εξεκόλλησε, δεσπότη μου? Που την καρδία. Ο νους του ορθόδοξου ανθρώπου, αν είναι πράγματι ορθόδοξος, όχι στα λόγια, όχι επειδή κάθε χρόνο κάνει έναν κομποσκίνη και πάει στο Άγιον Όρος και κοροϊδεύει τον εαυτόν του ο διεθρίσκος. Έχουμε και αυτά τώρα, τουριστικοποίηση του μοναχισμού και δι του αγιορειτισμού. Όχι αυτά. Αυτά δεν τα αγαπά ο Θεός. Ο Άγιος Ιάκωβος δεν πήγε ποτέ του ούτε στο Άγιον Όρος, ούτε στους Αγίους Τόπους και αγίασε. Με τις συμβουλές της μάνας του, της Θεοδόρας. Έτσι. Λέμε, ο νους πρέπει να μένει ξεκολλήσει από την καρδία. Ο νους, λένε οι πατέρες, είναι αλήτης. Το λένε οι πατέρες, δεν το λέει όμορφο αυτό. Είναι αλήτης, του αρέσει να τριγυρνά δηλαδή. Ο αλήτης είναι αυτός που τριγυρνά μες στα σοκχάκια, που σκέφτεται διάφορα, το έναν το άλλον, σκέψεις, επιθυμίες, μέριμνες, αγωνίες, φεύγει από το ένα στο άλλο, συνεχώς. Πληροφορίες, χάρη του Θεού, είμαστε στην εποχή της πληροφορικής. Γεμίσαμε πληροφορίες. Δεν υπάρχει χρόνος
για το νου μας. Και μετά λέμε τι θα κάνουμε με τα παιδιά, τι θα κάνουμε με τους μετανάστες, τι θα κάνουμε με το εθνικό μας πρόβλημα. Πρόσεξε. Ρε, το μεγαλύτερο μας πρόβλημα είναι ο νους μας που εξικόλλησε. Όλων μας, κλήρου και λαού. Και αν βρεθεί κανένας να μας τα πει, τον αμφισβητούμε ή λέμε κάτι έπαθε. Έτσι. Λοιπόν, μια εισαγωγή για την επόμενη φορά, αν μας καλέσει ο Άγιος Πάφου. Όπως το σώμα έχει 5 αισθήσεις, 5 δυνάμεις δηλαδή, και η ψυχή μας έχει 5 γνωστικές, το επαναλαμβάνω τούτον, γνωστικές δυνάμεις. Δηλαδή δυνάμεις, αισθήσεις, που μαζεύει τη γνώση. Ποιες είναι οι δυνάμεις του σώματος? Τις ξέρετε. Είναι η όραση, είναι η αφή, είναι η ακοή, η όσφρηση και η γεύση. Τώρα ποιες είναι οι δυνάμεις της ψυχής? Βλέπετε, για το σώμα ξέρουμε όλες τις αισθήσεις. Καλοτρώμε. Φαίνεται μας. Τώρα να δούμε, ξέρουμε τις αισθήσεις της ψυχής. Η πρώτη και η ανώτερη είναι ο νους. Ερωτούσαν τον Μακαρίτη, τον πατέρα μου, τον Νικόλα τον Αλετράρη. Τι νομίζεις, μάστρε Νικόλα, εν το ανώτερον στη ζωή του ανθρώπου? Και ακούτε, το έλεγεν και σαν τσατιστόν. Αν θέλετε να μάθετε, η αρκονιά του ανθρώπου εν η υγεία και ο νους και η αγάπη φως μου. Ακούτε, τι ωραίο. Αν θέλετε να μάθετε, η αρχονιά του ανθρώπου εν η υγεία και ο νους και η αγάπη φως μου. Δεν μπορούσαν δηλαδή οι παλαιοί Κύπριοι, παλαιοί Ρωμινοί να βγάλουν από την υγεία τον νουν. Εμείς τι λέμε τώρα? Κουμπαρέ, σαν την υγεία δεν έχει. Σας ερωτώ, έχετε μάθει για τον Άγιο Νικηφόρον ότι υπάρχει τέτοιος Άγιος? Λεπρός. Ποιος τον έκαμε Άγιον? Η λέπρα του. Και βεβαίως ο δάσκαλος του, ο Άγιος Άθιμος της Χίου. Έτσι. Οπότε το σαν την υγεία ένεση είναι μεγάλο ψέμα. Η υγεία είναι αγαθόν, είναι δώρο Θεού, αλλά για να μας οδηγεί στην αγιότητα. Εάν έχω υγεία και με οδηγεί στην αμετανοησία, τότε καλύτερα να μου λείψει έτσι η υγεία. Έτσι. Επιστρέφουμε να πούμε ποιες είναι τώρα οι 5 αισθήσεις, οι 5 δυνάμεις της ψυχής. Ο νους, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, έχει τόση μεγάλη αξία ο νους και τόση διαφορά από τις 4 άλλες αισθήσεις, όσο διαφέρει ο ουρανός από τη γη. Σκεφτείτε, αλλά ως άνθρωποι δεν πάβουμε να έχουμε άλλες 4 δυνάμεις, αισθήσεις. Η δεύτερη ποια είναι? Με τεράστια διαφορά από τον νου. Η διάνοια, την προανάφερα. Η διάνοια, η λογική δηλαδή, ο εγκέφαλος. Αυτό που φτιάξαν οι άνθρωποι και καμώνονται τώρα, τεχνητή, νοημοσύνη, ηλεκτρονικός, υπολογιστής, πληροφορική και όλα αυτά τα άλλα και τα μπάλαλα που σε λίγο θα μας διευθύνουν βάσει της προφητείας του Αγίου Κοσμάτου Ετωλού, αυτά όλα είναι αντίγραφον της διάνοιας, όχι του νου. Κανένα κομπιούτερ, κανένας υπολογιστής, καμιά τεχνητή νοημοσύνη, καμιά κβαντική φυσική και νανοτεχνολογία,
δεν θα αποκτήσει ποτέ νουν. Διάνοια, ναι. Εγκέφαλο, ναι. Λογική, ναι. Δεν φτάνει. Η ενέργεια που οδηγεί στην αγιότητα, και όχι στην αγιότητα, στην τελειότητα και στην ισορροπία και στη θεραπεία του ανθρώπου, είναι να υπάρχει αρμονία των 5 δυνάμεων. Ως τώρα είπαμε τις 2. Η μία είναι, είπαμε, ο νους, μετά είναι η διάνοια, η τρίτη, που κανονικά πρέπει να τη λέω δεύτερη, είναι η φαντασία. Αν έχει κανέναν αρχιτέκτοναν εδώ, ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει η αξία της φαντασίας. Είναι ντεκορατέρ. Διότι αυτή η σκηνοθέτη, κινηματογραφιστή, για να κάνεις αυτήν τη δουλειά πρώτα φαντάζεσαι. Φαντάζεσαι κάτι, η φαντασία έχει σχέση με το ανύπαρκτον, το οποίο όμως έχει τη δύναμη ο άνθρωπος το ανύπαρκτον να το φαντάζεται. Δεν το έχει το ζώο αυτό το πράγμα. Ακόμα και η μέλισσα, που είναι από τα πλέον εξελιγμένα ζώα, έχει τη δυνατότητα ενστίκτου, από το ένστικτον της, να επαναλαμβάνει τα ίδια πράγματα. Αλλά όχι να δημιουργεί ελεύθερα ό,τι θέλει. Θα σου κάνει πάντοτε τις ίδιες κυψέλες, το ίδιο μέλι. Μια επανάληψη. Ενώ ο άνθρωπος τι θέλει? Την πρωτοτυπία. Το καινούργιο σου λέει. Άρα η τρίτη δύναμη του ανθρώπου, που έχει σχέση με το αόρατον, το μη αισθητόν, καλύτερα να πω, είναι η φαντασία. Η τέταρτη είναι η αίσθηση. Δηλαδή ο άνθρωπος γνωρίζει μέσα από τις αισθήσεις, από πράγματα τα οποία μπορεί να δει. Και η πέμπτη δύναμη της ψυχής, γνωστική δύναμη, είναι η γνώμη. Πώς διαμορφώνουμε τη γνώμη? Να, ήπια αυτόν των νερών. Εγκαλώντουν το νερό, αλλά τα εινικόλα που έχουμε στην Κακοπετριά είναι πιο καλό. Λέω τώρα, για να φτάσεις σε αυτήν την κρίση, προηγείται, για να φτάσεις σε αυτήν την άποψη, με συγχωρείτε, προηγείται η κρίση. Λοιπόν, και αυτόν είναι μια δύναμη μόνον του ανθρώπου. Σκεφτείτε με τι μας επρίκησε ο Θεός. Και αυτά ποιος τα λέει? Τα λέει ο Απόστολος Παύλος, τα επαναλαμβάνει ο Μέγας Αντώνιος, ο αγράμματος από την Αιγυπτιακή έρημον, τα κωδικοποιεί ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, ο Άγιος Σιμεών ο Νέος Θεολόγος, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ο Άγιος Νεόφυτος ο γείτονας μας εδώ, ο έγκλειστος, που δανειστήκαμε το Άγιον όνομά του. Τα λέει αυτά από τους νεότερους ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, που θεωρείται η εγκυκλοπαίδεια της πατερικής γνώσης, και στις μέρες μας όλοι οι Άγιοι. Ο Άγιος Σοφρόνιος του Έσσεξ, ο Άγιος Πορφύριος, ήταν ειδικός ο Πορφύριος, μου έκαμε μαθήματα και τι μου έλεγε? Άκουε, μου έλεγε, μη χάσκεις, μη σκέφτεσαι, μου έλεγε, το επόμενο τσιγάρο που θα κάνεις έξω. Αυτά που σου λέω κάποτε θα τα χρειαστείς να τα λες. Λίγοι θα τα λένε αυτά, παιδί μου, αλλά ο κόσμος θα θέλει να τα μάθει αυτά. Έτσι. Και να που ήρθε η ώρα. Άρα έχουμε 5 αισθήσεις παράλληλες με τις 5 αισθήσεις του σώματος. Επαναλαμβάνω, ο νους, πρώτος και καλύτερος, η φαντασία, η διάνοια, η αίσθηση και η κρίση.
υπάρχουν και δύο άλλες δυνάμεις, παράλληλες της ψυχής δυνάμεις, που λέγονται στους πατέρες ζωτικές. Και ακούτε ποια άλλη λέξη χρησιμοποιούν, που είναι πάρα πολύ κατανοητή. Ορεχτικές. Για να κάνεις όρεξη δηλαδή. Πώς λέμε ρεπανάκια για όρεξη. Για να κάνεις όρεξη, λέει, και η ψυχή σου κάτι να επιθυμήσει, θέλει δύο δυνάμεις. Η μία λέγεται βούλησης και η άλλη λέγεται προαίρεσης. Προαίρεσης είναι να θέλεις είτε το καλό είτε το κακό. Βούλησης είναι πιο απλή υπόθεση. Επιθυμία. Επιθυμία. Τι θα πιείς, μου λέει ο δεσπότης όταν πήγα στη Μητρόπολη. Του λέω έναν καφέ σκέτο διπλών. Επεθύμησε η ψυχή μου. Αυτό είναι επιθυμία. Έτσι. Ή επεθύμησα να δω την Πάφο. Αυτό είναι επιθυμία. Προαίρεση τι είναι? Να ήρθε ένας εχθές να ξομολογηθεί, μου λέει επέθανε η γυναίκα μου και έμαθα ότι είχε φίλο. Και πάω πας στον τάφον της και καταρκέμαι τη συνέχεια. Στην κόλαση να πάει. Που με ξεγέλασε, που δεν με αγάπησε. Αυτόν τι είναι? Αυτό είναι προαίρεση. Κακή προαίρεση. Στο τέλος τι μου λέει? Ποτέ να κοινωνήσω? Ποτέ, του λέω. Ποτέ του λέω. Άμα δεν συγχωρούμε, δεν κοινωνούμε. Δεν είναι έτσι Άγιοι Αρσινόης? Πρώτον καταλάγηθη, λέει, τη σε λυπούση και έπειτα θα ρομιστική βρώση. Φάγε. Άρα μια τέχνη της Εκκλησίας είναι να μάθει τους ανθρώπους να συγχωρούν. Δεν θα σας το μάθει κανείς, ούτε ψυχολόγος, ούτε ψυχίατρος, ούτε γκουρού, ούτε διαλογιστής που γέμισε ο τόπος και σε λίγο και τα σχολεία. Γεμίσαμε διαζύγια γιατί δεν μάθαμε να συγχωρούμε. Ακούτε το αυτό? Γεμίσαμε διαζύγια γιατί δεν μάθαμε να συγχωρούμε. Αυτές είναι οι 5 δυνάμεις γνωστικές της ψυχής και οι άλλες 2 που σας είπα, η προαίρεσης και η επιθυμία, η βούλησης, είναι οι ζωτικές, οι ορεχτικές δυνάμεις της ψυχής. Εγώ θα ήθελα να μείνω ως εδώ. Ξέρω ότι αυτά που σας είπα τα τελευταία είναι βαριά πράγματα, αλλά κοιτάξτε, είμαστε εδώ γιατί είμαστε Ορθόδοξοι. Τι σημαίνει Ορθόδοξος? Αυτός που θέλει ορθά να δοξάζει το Θεό του, να λατρεύει το Θεό του, να λατρεύει το Θεό του. Λατρεία είναι κάτι πολύ μεγάλο. Μόνον ένας πολύ ερωτευμένος μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει λατρεία. Αν δεν πεις της κοπέλας σου λατρεία μου, να με χορτάσει. Το αγάπη μου εγίνηκε πολύ φτηνό και το λάβω. Το λατρεία μου είναι μεγάλη υπόθεση. Άσε που λατρεύουμε μόνον τον Θεόν. Ούτε την πατρίδα την λατρεύουμε. Αυτόν είναι εθνικισμός. Την αγαπούμε. Αυτόν είναι γνήσιος πατριωτισμός. Άλλον το ένα, άλλον το άλλο. Άρα πρέπει να μάθουμε να λατρεύουμε τον Θεό, αν θέλουμε τι? Όχι απλά να γιάσουμε. Ή θα γιάσουμε ή θα ξεπαγιάσουμε. Ή θα γιάσουμε ή θα γιώσουμε. Να διαλέξουμε. Το ζήτημα είναι, θέλουμε να γιάνουμε πριν να γιάσουμε ή ξεπαγιάσουμε?